Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά Ελλάδα. Σήμερα θα κάνουμε σκορδαλιά. Για πρώτη φορά το επιχειρώ. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 4 πατάτες ή 3, αναλόγως. Αν θέλετε να κάνετε για 5-6 άτομα και οικογενειακό τραπέζι, πάρτε καμιά 8 χωριά ή 10. Λοιπόν, πάμε να τις καθαρίσουμε. Και μια καρδιά για εσάς για τη στήριξη που με στηρίζετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν το μικρό μπολ έχει γεμίσει, παίρνουμε ένα πιο μεγαλύτερο. Έτοιμες. Τις ξεφλουδίσαμε, μπερδεύτηκα πριν, συγγνώμη. Και τώρα πάμε να τις κόψουμε. Λοιπόν, θα αρχίσουμε να τις κόψουμε πρώτα μία φορά στη μέση. Με αυτόν εδώ τον τρόπο. Και τώρα θα τις κόψουμε κυβάκια. Τελικά χρειαζόμαστε λίγο μεγαλύτερο μαχαίρι για να κόψουμε τις πατάτες, γιατί είναι αρκετά μεγάλες. Σαν μια μπάλα του baseball. Έτοιμες λοιπόν, και πάμε τώρα να τις βράσουμε και 25 λεπτά. Μία πράζα αλάτι θα χρειαστούμε. Μισό κουταλάκι. Λίγο ξύδι. Δεν μας επηρεάζει τι ξύδι να είναι. Από όλων των λογιών. Λίγο ελαιόλαδο και μισή σκύλο σκόρδο. Ξέρετε. Πρώτα ξεπλένουμε τις πατάτες και τώρα λοιπόν, καλοί μου φίλοι και φίλες, βάζουμε τις πατάτες μέσα. Εντάξει. Πιστεύουμε να μην ξυπνήσει. Η αλήθεια είναι ότι βγήκανε αρκετές πατάτες, άρα θα φάμε καλά για 2-3 μέρες σίγουρα. Κάναμε ένα μεγάλο περτωματάκι, τώρα τις αφήνουμε για 10-15 λεπτά, όχι πριν, δεν βγάζει νόημα. Και μετά θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ πέρα το προπολεμικό, εγώ έτσι το λέω, εργαλείο μαγειρικής που τις πολιτοποιεί. Δεν έχουμε εμείς τα καινούρια που κάνουν 40-50 ευρώ, δεν είμαστε εμείς τράγκες να έχουμε λεφτά. Θα πάρουμε το βάζουμε εδώ πέρα και να γίνεται, εντάξει. Γι' αυτό λοιπόν περιμένουμε 10 λεπτά, 15 και σε λίγο πάμε να τις πολιτοποιήσουμε. Σε λίγο θα βγάλουμε τις πατάτες, είναι σε πολύ καλό σημείο. Βεβαίως ανακατεύουμε από κάτω προς τα πάνω, βλέπουμε ότι έχει βγάλει κάποιους αφρούς. Απλά πριν λίγο το αδειάσαμε, γιατί άμα είναι πολύ γεμάτο με τα πιτσιλάκια μπορεί να καούμε. Συνεχίζουμε λοιπόν να περιμένουμε. Τώρα ρίχνουμε όλο το νερό εδώ πέρα στο στραγγιστήρι. Πω. Λέτε να πάω MasterChef, όχι. Κακή ιδέα. Ωραία. Και τις πατάτες στο μπολ. Έχουμε ρίξει ήδη λίγο νερό πριν. Και τώρα αφήνουμε το στραγγιστήρι. Και έχουμε 2 κουταλάκια για το ξύδι. Το μικρό και το άλλο μικρό και το αλάτι. Και ένα μεγάλο για το λάδι. Wait. Λοιπόν, βάζουμε λίγο το γεμίζουμε. Εντάξει. Τόσο είναι αρκετό. Πάρτο. Να υπενθυμίσω, έχουμε βάλει και τη σκυλίδα σκόρδο μέσα στις πατάτες για να πάρει τη μυρωδιά. Μισή σκυλίδα. Τώρα λοιπόν βάζουμε το αλάτι και το ξύδι. Εγώ είμαι μερακλής, αλλά η συνταγή λέει λίγο. Τόσο. Εντάξει, να κάνει περίπου ένα V. Τώρα πως κάνει, εντάξει, ωραία. Και ξύδι. Με το άλλο κουτάλι. Τη μυρωδιά τη συχαίνω από το ξύδι, αλλά η συνταγή αυτό λέει. Τέλεια. Και τώρα το καλύτερο. Το καλύτερο σημείο το πολιτοποιούμε. Βεβαίως μετά θα σας δείξω πώς έχει βγει. Πω. Εντάξει. Είμαι 18 και πρώτη φορά κάνω σπουδαλιά. Άλλοι 18 κάνουν να βγω. Άλλοι ζελέ. Που είναι το πιο εύκολο. Αλλά δεν ακολουθάμε τα στερεότυπα των γονιών μας. Και ο άντρας και η γυναίκα κάνει δουλειές και μαγειρεύει και όλα.
Γιατί άμα δεν είσαι νοικοκύρης ή νοικοκυρά, δεν θα πάρεις κανέναν ούτε καμία. Εντάξει. Γι' αυτό να είστε νοικοκύριδες, παιδιά. Άντρες, γυναίκες, παλικάρια, κορτσόπων που λέμε και στον Πόντο. Εντάξει. Wait. Λοιπόν, βλέπετε πόσο ωραία έγινε. Για να δοκιμάσουμε. Και δοκιμάζουμε λίγο με καθαρό κουτάλι. Πλημμένο τώρα αυτό. Βεβαίως εγώ το έπλυνα, Τη βοηθάει τη μανούλα μου. Για να δούμε, τι φτιάξαμε. Τα δικά μου γούστα είναι καλό. Μάλλον θέλει λίγο κι άλλο πολιτοποίηση. Wait. Λοιπόν, είναι έτοιμη. Θα τη βάλουμε στο ψυγείο. Τη βάλαμε τώρα, είναι όλοι εδώ. Γιατί κόρη δεν είχαμε καρύδι και βάλαμε αμύγδαλα. Ο κανένας ό,τι έχει. Βολευόμαστε με αυτό που έχουμε. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι να τη φτιάξετε, να μου στείλετε και να μου πείτε άμα ήταν ωραία.